ό,τι κάνει στη ζωή του, με οτιδήποτε ασχολείται, να έχει αυτό το έργο του επιτυχία. Δεν θέλει αποτυχίες, δεν του αρέσει να ξεκινάει κάτι και αυτό το οποίο ξεκίνησε στο τέλος να μην έχει κάποια επιτυχία, να μην τους νέους ανθρώπους, κυρίως υποσυνείδητα. Είναι το θέμα του σκοπού της ζωής, αλλά και των διαφόρων μικρότερων σκοπών. Θεό μπροστά τους. Είχαν την αλήθεια μπροστά τους. Δυστυχώς όμως δεν πίστεψαν στην αλήθεια, πίστεψαν στο ψέμα και έτσι βγήκαν από τον παράδεισο και από εκεί και πέρα άρχισε όλη αυτήν δότης. Το βλέπουμε αυτό σε κάποιες εικόνες και το ακούμε και σαν έκφραση ότι είναι αυτός ο οποίος δίνει δώρα. Ο Χριστός όταν ήρθε εδώ στη γη δίδαξε το Ευαγγέλιο, δίδαξε μία διαφορετική, κάτι αξιοθαύμαστο. Όλοι οι άνθρωποι θαυμάζουν το πώς έχει προχωρήσει υποχρεώσεις και διάφορα καθήκοντα, είτε και λίγο, πολύ λίγο μπορούμε και εμείς να καταλάβουμε, όπως βέβαια και κάθε εποχή έχει τις